Είσαι κάτω των 30, θες να πετύχεις οικονομικά? Δες αυτό. Είσαι κάτω των 30 και νιώθεις ότι η ζωή τρέχει πιο γρήγορα από το πορτοφόλι σου. Δεν είσαι μόνος. Οι περισσότεροι νέοι σήμερα προσπαθούν να τα βγάλουν πέρα ανάμεσα σε δουλειά, έξοδα, ενοίκιο, δάνεια, στόχους και όνειρα. Όμως πίστεψέ με λίγη στρατηγική μπορείς να πάρεις τον έλεγχο των οικονομικών σου και να βάλεις σταθερές βάσεις για όσα θέλεις να πετύχεις. Μην ξεκινάς λέγοντας «Θέλω 10.000 ευρώ στην άκρη». Ξεκίνα λέγοντας «Θέλω να πάω ταξίδι στην Ιαπωνία το 2026» ή «Θέλω να ανοίξω ένα e-shop σε 12 μήνες». Ο στόχος σε κρατάει ενεργό. Τα νούμερα έρχονται μετά ως εργαλείο. Το economicoradar.com το λέει απλά. Ο στόχος δίνει νόημα στην αποταμίευση. Το να γράφεις κάθε μήνα έσοδα-έξοδα είναι καλό, αλλά δεν φτάνει. Οι οικονομικές συνήθειες είναι το μυστικό. Πληρώνεις πρώτα τον εαυτό σου. Κάνεις αγορές μόνο μετά από 24 ώρες σκέψης. Κρατάς πάντα ένα μαξιλάρι 3 μηνών εξόδων. Δεν χρειάζεται να βασίζεσαι μόνο στη δύναμη του μυαλού σου. Υπάρχουν εφαρμογές όπως το Plum, το Revolut ή το You Need a Budget που σε βοηθούν να κάνεις αποταμίευση χωρίς να το καταλαβαίνεις. Βάλε τους στόχους σου και άφησε την τεχνολογία να δουλέψει για σένα. Μην περιμένεις να έχεις χιλιάδες ευρώ για να ξεκινήσεις να επενδύεις. Μπορείς να ξεκινήσεις από 10-20 ευρώ το μήνα, σε ETF, μετοχές ή ακόμα και κρυπτονομίσματα, αρκεί να το κάνεις με σχέδιο. Στο economicoradar.com θα βρεις οδηγούς για αρχάριους που σου δείχνουν πώς να ξεκινήσεις με ασφάλεια. Η ζωή αλλάζει, οι στόχοι επίσης. Κάθε 3-6 μήνες κάνε ένα οικονομικό check-up. Πού βρίσκομαι? Έφτασα πιο κοντά στο στόχο μου? Μπορώ να αυξήσω λίγο την αποταμίευση? Μήπως άλλαξε κάτι και πρέπει να προσαρμόσω την πορεία μου? Συμπέρασμα. Δεν χρειάζεται να είσαι οικονομολόγος για να πετύχεις τους οικονομικούς σου στόχους. Χρειάζεται καθαρός στόχος, καθημερινές συνήθειες, έξυπνα εργαλεία και συνεπής επαναξιολόγηση. Αν είσαι κάτω των 30, τώρα είναι η στιγμή να χτίσεις τα θεμέλια. Στο economicoradar.com δημιουργούμε περιεχόμενο για εσένα που θες να εξελίξεις τα οικονομικά